Αναστάσει και με τον Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της Πετρής Παναχράνης και των αμώνων της αυτοιμητός. Δυνάμει του Τιμήτριος ο οποίος σταυροστασίες ότι είναι ουρανή δυνάμει σου μάτι. Και εσείς του Ιεροδόξου του προδρόμου και του Χριστού Ιωάννου. Να γίνει δόξο και πανεπιστήμιο Αποστόλου. Να γίνει δόξο και καλλιτικό μαρτύρο. Να σύγχει και χώρο μαρτύρο μου. Δαβίδ, Θεοδόρας και Θεοδόρης Θεσσαλονίκη, Διονυσίου του Ινωδηματισά και Μάρτης Θεσσαλονικίου, τον Αγίων και Δικαίων Θεοπαντώρων Ιωακήμ και Άννης, του άλλου Μάνου, του Ιού, του Αφίλου, όλοι για την ύμνη, των Ιωπάντων για τα ελίσσια και στους εμάς, όλα τα σπάτους, ο Απόστολος καταθέτει σήμερα μια προσωπική του εμπειρία, ένα προσωπικό του βίωμα, το οποίο μπορεί να είναι υποκαλυπτικό και στη δική μας ζωή. Μιλάει για τους σκόπους και τις δοκιμασίες που υπέστη για το όνομα του Χριστού και στη συνέχεια μιλάει για τις αποκαλύψεις που είχε από τον Θεό και μιλάει σαν να πρόκειται και ένα τρίτο πρόσωπο και αυτό έχει τυχαία γιατί θεωρεί ότι αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο Παύλος ήταν το δώρο του Θεού. Ό,τι είχε ήταν της χάριτος του Θεού. Και λέει, ανέβηκε μέχρι τρίτου ουρανού και άκουσε άρρητα ρήματα. Και λέει κάτι το οποίο είναι εκπληκτικό, για πολλούς ακατανόητο και σκανδαλιστικό. Ότι για την υπερβολή των αποκαλύψεων, για όλα αυτά τα δώρα που έδωσε ο Θεός, για να μην υπερεύεται, να μην υπερηφανεύεται, και δόθηκε έναν κάθε, ένας κόρπος της αρχή. Και λέει, ζήτησε από τον Θεό να του πάρει αυτό το σκόρπο. Και η απάντηση ήταν αρνητική. Αυτό είναι το παράξενο. Να είσαι του Θεού τόσο πολύ, να είσαι αφοσιωμένος, δηλαδή ο Χριστός έρχεται και δοθήσετε. Εμείς θα πιστεύουμε ότι η σχέση μας με τον Θεό είναι μια λύση των προβλημάτων μας και να λαμβάνει ο Παύλος αρνητική απάντηση. Όμως δεν ήταν χωρίς λόγο η απάντηση. Του λέει ο Κύριος, αργήσει η χάρις. Η γάρ δύναμής μου εν ασθενεία ζωή. Αυτός ο ακατανόητος λόγος έχει ένα τεράστιο βάθος πνευματικό, που έχει μια δύναμη αποκαλυπτική. Η σχέση μας με τον Θεό δεν είναι μια λύση προβλημάτων, αλλά η ίδια σχέση είναι η λύση, ανεξαρτήτως το τι επιτρέπει ο Θεός στη ζωή μας. Αν εμείς βάλουμε ως προτεραιότητα τον εαυτό μας και τα θελήματά μας, ακόμη και την αρετή μας, αλλά όχι το πρόσωπο του Χριστού, ώστε να γίνει το θέλημά του, ανεξαρτήτως αν ανατρέπει τα δικά μας σχέδια, δεν μπορεί ο άνθρωπος να καταλάβει το περιεχόμενο και την ουσία της πνευματικής ζωής. Και λέει ότι του δόθηκε για να μην υπερηφανεύεται, γιατί το δώρο του Θεού θέλει και σωστές συνθήκες για να κακοφόρησε, αλλιώς μπορεί να κάνει ζημίες στον άνθρωπο. Και ποια είναι η καλή συνθήκη, είναι η ταπείνωση, που εκφράζεται ως εμπιστοσύνη στον Θεό, ως άφημα στα χέρια του Θεού. Αλλά και για άλλο λόγο, πάλι με έναν τρόπο σκανδαλιστικό. Τι λέει, αρκίσει η χάρη, σου φτάνει η χάρη που σου έχω δώσει, οι δυνάμεις του Θεού αποκαλύπτεται στη δική μας αδυναμία. Με ποια έννοια το εννοεί? Όταν λοιπόν έχουμε το σκόλοπα, αλλά παρά τα αυτά ο Θεός δίνει διέξοδο στην πνευματική μας πορεία και ελευθερία και χάρη, καταλαβαίνουμε ότι αφόσον είναι ο Παύλος τόσο ανέσχυρος, εφόσον είμαστε σε ένα γράμματι, εφόσον είμαστε εμείς μέσα στα σκοτάδια μας και ενεργεί ο Θεός Δήμον, αλλά τίποτα δεν είναι δικό μας του Θεού.
Για φανταστείτε να ήταν σπουδαίος ο Παύλος, να γίνονταν όλα τα προβλήματα αυτά και τα κατάφερα και αυτά. Το άξιζα, μου το έδωσε ο Θεός. Τότε έχανε το Θεό. Καταλαβαίνετε ότι όταν διεκδικούμε κάτι από τον Θεό, στείλουμε παγίδες στον εαυτό μας. Όταν φανταζόμαστε καταφέραμε ένα ύψος αρετής και έχουμε κάποια χαρίσματα, στείλουμε παγίδες στον εαυτό μας. Γιατί το ζητούμενο δεν είναι το χάρισμα, είναι ο Χριστός. Είναι να γίνει το θέλημά του και να παραδοθούμε σε αυτό και να παραδεχθούμε ότι αυτός είναι η ζωή μας και αυτός είναι ο θησαυρός μας και τίποτα εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε. Μόνο να θέλουμε ή να μην θέλουμε. Μόνο να αφινόμαστε στον Θεό ή να αντιστεκόμαστε στον Θεό. Γι' αυτό ο Χριστός, όταν θέλει κάποιον να καταξιώσει, του δίνει και ένα σκόλοπα. Με τη μνήμη αυτού του σκόλοπα να χαμηλώνει, να ταπεινώνεται και να λέει: Θεέ μου, εγώ ξέρω ποιος είμαι. Ό,τι και αν έχω είναι δικό σου. Για να ικανοποιείται το πείρμα της Εκκλησίας, να ικανοποιείται το σώμα της Εκκλησίας. Οπότε, αν δεν ξεπεράσουμε αυτούς τους καταλυσμούς μας, δεν ξεπεράσουμε τη λογική μας, ότι αφού είμαι ο Θεός θα μου τα δώσει και θα με ευλογήσει, δεν έχουμε υποψιαστεί και είναι η πραγματική ζωή. Πολλοί χριστιανοί μάλιστα φανταζόμαστε ότι έχουμε πλούσια τα αγαθά, λέμε είμαστε το αγαπημένο Θεό που μας ευλογεί. Όχι, μας εγκαταλείπει ο Θεός να μας τα δίνει όλα. Πραγματική παρουσία του Θεού είναι να μας στηρεί κάποια πράγματα και μας συντρίβει και μας ταπεινώνει. Για να ανοίξει η καρδιά μας στο Χριστό και να καταλάβουμε ότι όλο είναι του Θεού. Όλο είναι της χάριτος του Θεού. Καταλαβαίνετε λοιπόν ποιο είναι το μυστικό νόημα. Αν έχουμε έναν Παύλο που τα έδωσε όλα. Και παρόλα αυτά, για να μην υπερηφανεύεται, που είχε τέτοιες αποκαλύψεις, του έδωσε ένα σκόλοπα, τι πρέπει να πάθουμε εμείς. Για να είμαστε όντως του Θεού. Όταν ο ίδιος ο Χριστός ταύτα έχει παθεί, ταύτα έπρεπε να πάθει αυτά και να πει στη δόξα. Τι σημαίνει για εμάς, γιατί σκανδαλιζόμαστε και δεν λέμε να είναι ευλογημένοι στη ζωή μας. Γιατί έχουμε φαντασιωθεί ότι ο καλός άνθρωπος είναι επιτυχημένος άνθρωπος. Αυτός που τα καταφέρνει όλα και είναι τάξη σε όλα. Και αυτό το αφήγημα μπήκε στην πνευματική ζωή και μας ανέτρεψε την πνευματική κατάσταση. Επομένως λοιπόν, αυτό έδωσε ο Κύριος όταν είπε στον Παύλο: Σου φτάνει η χάρη που σου έχω δώσει. Η δύναμή μου αποκαλύπτεται ολοκληρωμένη, φανερώνεται στη δική σου αδυναμία. Γιατί? Στη δική σου αδυναμία. Γιατί αυτό που έχει στο χάρη μου σου δώσα, όταν είσαι ποιος είσαι εσύ και εδώ και άλλοι ποιος είσαι, λες αυτός αποκλείται να με αυτόν. Κάποιο άλλο είναι. Και τότε αποκαλύπτει η δύναμη του Θεού. Δεν ξέρουν ποιος είναι ο σκόλοπας. Λένε ήταν κάποιος όταν πήγε ασθενή, κάποιοι λένε πονοκέφαλος. Κάποιοι λένε κάποιοι ότι είναι πονόμενα. Χριστιανοί που του φέραν εμπόδιο στο πνευματικό έργο. Και εκεί πάντα έγινε ο Χριστός το ζήτημα για να φανεί ότι αυτό είναι της χάριτος. Ή οτιδήποτε μπορεί να ήταν. Δεν έχει σημασία. Αλλά αυτό, ξέρετε, είναι και ελευθερωτικό. Όταν ξέρουμε ότι όλα είναι του Θεού και όταν έχουμε μια δυσκολία και ένα λόγο αυτό, τότε μας ελευθερώνει να δούμε και οι Άγιοι πέρασαν από αυτό. Και μας δίνει τις πνευματικές προϋποθέσεις να αφαιθούμε στα χέρια του Θεού και ό,τι και συμβαίνει, να λέμε να είναι ευλογημένοι, χωρίς σκέψεις, χωρίς λογισμούς. Αυτή την εβδομάδα